Έτσι, είναι τώρα 2 μηνών. 2 μηνών, 2 μηνών εσύ. Είναι καλό μωρό. Είναι ήσυχος, δόξα τω Θεώ. Είναι πολύ ήσυχο μωρό. Παρόλο που είχε κάποιες ανησυχίες μες τη μέρα, το οποίο λέει η μαμά μήπως ήταν άλματα ανάπτυξης. Γιατί είδε ότι μετά στην πορεία και το ίδιο το παιδί ανταποκρίθηκε διαφορετικά, χαμογελούσε. Ναι, περάσαμε λίγο στο συνειδητό. Άρα λοιπόν, πραγματικά θα μπορούσε να είναι ένα καταπληκτικό παιδί. Ρωτάει όμως ότι μπορούμε σε αυτή τη δουλειά να καταλάβουμε αν έχει αυτισμό. Ναι, είπατε όχι ακόμα. 3 μηνών έχουμε την ικανότητα να βλέπουμε κυρίως τη ματιά. Η βλεμματική ματιά, έτσι το βλέμμα δηλαδή, μας καθορίζει μερικά πράγματα. Όχι ότι δίνει διαγνώσεις, αλλά έτσι κάποια στοιχεία. Ναι. Και μεγαλώνοντας αυτά, φτάνοντας και στον χρόνο, βάζουμε και άλλα πράγματα. Και βλέπουμε, ας πούμε, στον 9ο, 10ο μήνα και λίγο περισσότερο φτερουγίσματα, κάποιες συμπεριφορές, βλεμματική επικοινωνία, αν δείχνει καλά κτλ. Και φτάνουμε κυρίως 18 μηνών, όπου έχουμε πια αρκετά στοιχεία. Για να κάνουμε μια καλύτερη διάρρωση, σωστή, μπορεί να γίνει ακόμη και αργότερα. Εκτός όμως από αυτό, έχουμε και ένα άλλο θέμα, τις λεγόμενες ρυθμιστικές διαταραχές. Ρυθμιστικές διαταραχές. Αυτές είναι διαταραχές οι οποίες είναι κυρίως γκρίνια, ένα γκρινιάρικο μόρο, όχι, όλα του φταίνε κτλ. Δεν έχουμε τέτοια, έτσι. Όχι. Έχουν σχέση αυτά με το μέλλον. Βεβαίως, τα παιδιά που κάνουν ρυθμιστικές διαταραχές συσχετίζονται σε μεγαλύτερο ποσοστό να μας βγάλουν κάτι που λέγονται νευροαναπτυξιακές διαταραχές, παραδείγματος χάρη ΔΕΠΗ. Έτσι. Και έτσι βλέπουμε λοιπόν τα παιδιά τα οποία σε μικρή ηλικία ήταν τα γκρινιάρικα μωρά, τα λέγαμε, είναι ένα παιδί το οποίο δεν βρίσκει ησυχία, εκτός δηλαδή που μπορεί να έχει γαστροσοφαγική παλινδρόμηση ή κάτι άλλο, αυτά τα παιδιά πιθανόν έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα στο μέλλον να κάνουν και ΔΕΠΗ ή κάτι άλλο σαν τη ΔΕΠΗ. Νευροαναπτυξιακές διαταραχές λέγονται και θα μιλήσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο με αυτή τη μαμά. Γεια!